Αντιόρ συμπό και πάει παραγούς. Τι είναι. Τι είναι μάνα. Σου καμίσω τη μάνα πουτανά. Γιατί ρε. Έλα από εδώ να σου πω. Τι έκανα ρε. Έλα από εδώ, έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Έλα έξω ρε. Έλα σου πω λίγο ρε. Τι ρε έγινε. Έλα σου πω ρε. Έλα σου πω. Έλα σου πω. Τι έπαθες ρε φίλε. Δεν σε έκανα κάτι ρε. Έλα από εδώ ρε. Έλα σου πω. Έλα σου πω, δεν σε πειράζω. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Πώς. Σου μίλησα. Σήκω από εκεί και έλα από Τι εδώ. σε έκανα ρε φίλε. Σου μιλάω, έλα από εδώ. Σήκω πάνω σου. Έλα ρε πες ρε φίλε. Σήκω πάνω σου. Πες ρε φίλε. Τι σε Σήκω πάνω έκανα. σου πω. Σήκω λίγο πάνω. Πες τι έκανα. Έλα. Έλα. Τι ρε φίλε. Τι. Έλα. Πες ρε φίλε. Δεν σε έκανα κάτι ρε φίλε. Δεν με κάνεις κάτι. Τι σε έκανα. Δεν με κάνεις. Τι. Τι σε έκανες. Δεν με κάνεις κάτι. Τι σε έκανα. Να μου το Χριστό σου.